την ευλογία πριν από αρκετά χρόνια με μια ομάδα 10 ατόμων περίπου να πάμε εκεί στο Σαν Φραντζίσκο που ήταν όπου διετέλεσε επίσκοπος ο Άγιος Ιωάννης Μαξίμοβιτς και να πάμε στα μέρη όπου εκείνος έζησε και ας το πούμε έτσι μεγαλούργησε πνευματικά, αγίασε ας το πούμε καλύτερα. Και θα πούμε σε λίγο κάτι σχετικά με μάλλον μπορούμε να ξεκινήσουμε με αυτό, με τον Άγιο, μιας και αναφερθήκαμε. Λοιπόν, για να δούμε πού είναι αυτά. Κάποια πράγματα τα οποία είπε ο Άγιος που είναι πάρα πολύ επίκαιρα στην εποχή μας, που αφορούν την αίρεση του οικουμενισμού. Τι λέει? Λέει ότι πρέπει να προβούμε σε αποφασιστική ρήξη με τον οικουμενισμό και δεν πρέπει να έχουμε καμία κοινωνία με τους συνοδοιπόρους του. Ο δρόμος μας δεν είναι δικός τους. Δεν είναι ο δικός τους. Πρέπει να το πούμε αυτό με αποφασιστικότητα και να το δείξουμε με τις πράξεις μας. Μια εποχή πραγματικής ομολογίας έρχεται για μας. Μια εποχή που ίσως παραμείνουμε μόνοι και διωκόμενοι. Στο βαθμό που όλες οι ορθόδοξες τοπικές εκκλησίες έχουν πλέον εισέλθει στις τάξεις του Παγκοσμίου Συμβουλίου των Εκκλησιών και έχουν ως εκ τούτου προδώσει την Ορθοδοξία, έχει έρθει η ώρα της πλήρους απομονώσεώς μας. Δεν μπορούμε και δεν πρέπει να έχουμε καμία κοινωνία με αποστάτες της αληθινής Ορθοδοξίας και πρέπει να είμαστε έτοιμοι, εάν απαιτηθεί, να αναχωρήσουμε στις κατακόμβες. Η θέση μας ως μαχητές και ομολογητές της καθαρής και αμολύντου αληθείας του Χριστού μας θέτει κάτω από μεγάλη υποχρέωση, περισσότερο από κάθε άλλη φορά στο παρελθόν. Άγιος Ιωάννης Μαξίμοβιτς. Και να σκεφτείτε ότι αυτό έχει υποθεί το 1969. Μιλάμε, έτσι. Πριν δηλαδή από 50 περίπου χρόνια. Αν υπόθηκε αυτό τότε, φανταστείτε τι πρέπει να πούμε εμείς σήμερα. Άλλωστε γνωρίζουμε, έχουμε πει πολλές φορές αυτά τα θέματα, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ακριβώς ότι, όπως και άλλοτε έχουμε αναφερθεί, δεν πρέπει να μας παραξενεύει, δηλαδή μερικές φορές, η στάση ορισμένων ανθρώπων που θέλουν πραγματικά να αποστασιοποιηθούν από τον οικουμενισμό, να το πούμε έτσι, από την αίρεση ουσιαστικά, διότι βρισκόμαστε σε πολύ πονηρές εποχές, σε κρίσιμες εποχές, σε οριακές στιγμές της ανθρωπότητας αλλά και της Εκκλησίας. Που δηλαδή, για να το πω διαφορετικά, δεν ισχύουν αυτά που είχαμε μάθει μέχρι τώρα. Αυτό. Εδώ τώρα ζούμε σε ειδικές συνθήκες. Σε συνθήκες δηλαδή εκτάκτου ανάγκης. Πώς λέμε, ας πούμε, στην πολιτική ζωή έχουμε συνθήκες εκτάκτου ανάγκης. Να βλέπετε αυτή την περίοδο τώρα, βλέπετε στη Γαλλία, με αφορμή ας το πούμε έτσι, το θάνατο ενός νεαρού παιδιού από πυροβόλο όπλο αστυνομικού, έχει γίνει. Όλη η χώρα έχει βυθιστεί, ας το πούμε έτσι, σε μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, που ισχύουν φυσικά ειδικές συνθήκες και ειδικά μέτρα. Τώρα, επειδή αναφερθήκαμε στο κείμενο αυτό και ρωτάτε μερικές φορές, μερικοί δεν γνωρίζουν τι είναι οικουμενισμός, έτσι να πούμε κιόλας επί τη ευκαιρία για αυτούς οι οποίοι δεν γνωρίζουν, ότι οικουμενισμός είναι αυτή η κίνηση η οποία προέρχεται μέσα από τους ανθρώπους της Εκκλησίας και η οποία ουσιαστικά λέει ότι δεν διαφέρουμε κατ' ουσίαν με τα άλλα δόγματα, με τις άλλες ομολογίες αν θέλετε, με τις άλλες αιρέσεις αν θέλετε, όλα μπορούν να χρησιμοποιηθούν ανάλογα με την περίπτωση, διότι όλοι είμαστε, ας πούμε, χριστιανοί, έτσι. Άρα μπορούμε να λέμε εμείς ότι οι Ορθόδοξοι έχουμε την αλήθεια, αλλά και οι άλλοι ωστόσο έχουν ένα μέρος της αλήθειας, οπότε όλα αυτά μπορούν να μας κάνουν το σύνολο της αληθείας. Δεν είναι έτσι. Οι Άγιοι Πατέρες τι λένε? Ότι η αλήθεια είναι μία. Δεν μπορεί να έχει, ας πούμε, ο καθένας από ένα κομματάκι και όλα να τα συνθέσουμε. Γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα? Διότι από τη στιγμή που υπάρχει το Άγιο Πνεύμα, αυτός ο οποίος ορθοτομεί την αλήθεια έχει το Άγιο Πνεύμα. Ή διαφορετικά να το πούμε, αυτός που έχει το Άγιο Πνεύμα ορθοτομεί την αλήθεια. Ένας ο οποίος δεν ορθοτομεί την αλήθεια δεν μπορεί να έχει το Άγιο Πνεύμα. Ή θα έχει το Άγιο Πνεύμα όπως το έχει όλοι οι οικουμένοι, όπως το έχουν οι μουσουλμάνοι, όπως το έχουν οι άθεοι, όπως το έχουν δεν ξέρω εγώ ποιοι άλλοι. Όλοι είμαστε κάτω από την σκέπη του Θεού, υπό την ευραία έννοια. Αλλά εδώ μιλάμε τώρα όμως για τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, τα οποία δίδονται μέσα στην Εκκλησία και δίδονται στους χριστιανούς μέσα από τα μυστήρια. Όταν έχουμε, ας πούμε, δόγματα, όπως ας πούμε τον Προτεσταντισμό, που δεν δέχονται τα μυστήρια, ή όπως έχουμε τον Καθολικισμό, οι οποίοι έχουν
τα μυστήρια, ας πούμε, είναι ανενεργή τα μυστήρια με τον τρόπο που αυτοί τα τελούν, για πολλούς λόγους, είτε γιατί έχει χαθεί η διαδοχή, είτε γιατί δεν τελούνται ορθά τα μυστήρια, είτε γιατί το σχίσμα έγινε πλέον αίρεση. Δεν μπορούμε εμείς να ταυτιστούμε με αυτούς και να συμπροσευχόμαστε με αυτούς. Αυτό δεν επιτρέπεται από τους κανόνες της Εκκλησίας και μάλιστα με αυστηρά επιτίμια, ότι δηλαδή πρέπει να χωρίσουμε από αυτούς οι οποίοι συμπροσεύχονται με τους αιρετικούς. Ο οικουμενισμός όμως, βλέπετε, όλα αυτά τα σχετικοποιεί. Είναι σχετικοποίηση όλων αυτών των πραγμάτων και χωρίς να το καταλάβει κανείς, ουσιαστικά χάνει και αυτό το οποίο έχει. Στο τέλος δηλαδή θα ξεχάσουμε και εμείς τι πιστεύουμε στο τέλος. Γι' αυτό και είναι πολύ επικίνδυνη αυτή η αίρεση και γι' αυτό ακριβώς και λέει εδώ ο Άγιος Ιωάννης Μαξίμοβιτς ότι πρέπει στο βαθμό που όλες οι ορθόδοξες τοπικές εκκλησίες έχουν μπει στο Συμβούλιο, το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, ουσιαστικά έχουν προδώσει την Ορθοδοξία. Τι σημαίνει το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών? Ουσιαστικά είναι μια συνομοσπονδία των χριστιανικών εκκλησιών, εντός εισαγωγικών, γιατί εμείς πιστεύουμε ότι η Εκκλησία είναι μία. Όχι εμείς, το σύμβολο της πίστεως το λέει αυτό. Πιστεύω εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν. Είναι αποφάσεις των Οικουμενικών Συνόδων. Δεν είναι δηλαδή ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Άρα λοιπόν, τι νόημα έχει να συμμετέχουμε σε ένα Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών? Τι είμαστε, πολιτική οργάνωση είμαστε? Αυτό όχι μόνο δεν βοηθάει, ας πούμε, γιατί αυτό έγινε με μια υποτίθεται προοπτική να υπάρχει εκεί μέσα στο Παγκόσμιο Συμβούλιο μια ανταλλαγή, ας πούμε, απόψεων και να γνωστοποιηθούν και οι δικές μας οι θέσεις καλύτερα και έτσι να λάμψει η αλήθεια. Αν δεν λάμπει η αλήθεια έτσι, το αντίθετο, έτσι συσκοτίζεται η αλήθεια. Διότι βλέπετε εκεί μέσα που υπάρχουν τώρα στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών 200-300 εκκλησίες. Και οι Ορθόδοξες εκκλησίες εκεί μέσα είναι 5-6, να το πούμε έτσι. Χαθήκανε, σταγόνες στον ωκεανό. Ενώ βλέπετε, οι καθολικοί στο θέμα αυτό φερθήκαν πιο έξυπνα, μάλλον πιο πονηρά. Δεν συμμετέχουν στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, οι καθολικοί. Γιατί? Γιατί σου λέει, εμείς είμαστε η Εκκλησία. Τι δουλειά έχουμε εμείς εκεί μέσα? Ενώ οι δικοί μας, δεν ξέρω με ποιο σκεπτικό, θα πάμε, λέει, Ενώ το λέει τώρα ο Άγιος Ιωάννης Μαξίμοβιτς ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι να χωρίσουμε από αυτούς οι οποίοι είναι αποστάτες ουσιαστικά της Ορθοδόξου πίστεως. Διότι την Ορθοδοξία την έχουν προσδιορίσει οι Άγιοι, την έχουν προσδιορίσει οι Οικουμενικές Σύνοδοι. Δεν την προσδιορίζει σήμερα ο ΑΒΓ, οποιοδήποτε παπάς ή θεολόγος, ή ας είναι και πατριάρχης, ας είναι και αρχιεπίσκοπος, ό,τι θέλει ας είναι. Δεν είναι προσωπικό θέμα η Ορθοδοξία. Η Ορθοδοξία είναι το βίωμα της Εκκλησίας στο διάβα των χρόνων, εδώ και 2.000 χρόνια.